Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι ακριβώς γίνεται τώρα με αυτά τα νέα μέτρα τα οποία ανακοίνωσε η κυβέρνηση. Χωρισμός, διαχωρισμός σε δύο πλέον μέρη. Το ένα για τους εμβολιασμένους από ό,τι φαίνεται και το άλλο για τους μη εμβολιασμένους και σε όσους φυσικά φέρουν και το τεστ, το self-test. Αμιγώς λοιπόν χώροι και οι μεικτοί χώροι έχονται στη ζωή μας από 15 Ιουλίου επισημαίνουμε για το να το ενημερωθούν λίγο και οι επαγγελματίες. Βέβαια, αρκετές αντιδράσεις, κύριοι, οι οποίες έχουν προκληθεί από πλευράς των επαγγελματιών. Δίνω το λόγο αρχικά στον κύριο Κοτσαμπά. Κύριε Κοτσαμπά, τι έχετε ακούσει εσείς από τους επαγγελματίες εστίασης των Σερών, πώς έχουν δει αυτά τα μέτρα? Καταρχάς, θα πω ότι ανακοινώθηκε ένα μέτρο χωρίς να υπάρχει ένας διάλογος. Ένας διάλογος με το επίσημο όργανο της ΠΟΕΣΕ, αλλά διαμαρτυρόμαστε επίσης ότι δεν μπορούν να αποφασίζουν κάτι για μας χωρίς εμάς. Το μέτρο αυτό είναι ένα μέτρο που ανακοίνωσε η κυβέρνηση και θεωρώ ότι όλα τα μέτρα που ανακοινώνει η κυβέρνηση για τον κλάδο της συζήτησης και που πατώσε ο Υπουργός Άδωνης Γεωργιάδης, είχαμε μια πολύ καλή επικοινωνία όλο το διάστημα του lockdown. Είχαμε συνεργαστεί άριστα και δεν ξέρω πώς μία μέρα βγήκε και ανακοινώνει ένα τέτοιο μέτρο για την εστίαση χωρίς να στήσει διάλογο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν αντιδράσεις στον κλάδο της εστίασης και ειδικά θα πω για τις αίρες ότι πραγματικά οι συνάδελφοι δεν είναι αντίθετοι τόσο με το μέτρο όσο με το πώς θα γίνει ο έλεγχος, πώς εμείς θα διαχωρίσουμε αυτούς τους πελάτες που είναι εμβολιασμένοι, μη εμβολιασμένοι. Άλλωστε αυτή δεν είναι η δουλειά μας. Η δουλειά μας είναι να προσφέρουμε μια καλή διασκέδαση, να προσφέρουμε ένα πολύ καλό δείπνο, ένα πολύ καλό μεσημεριανό, να εξυπηρετήσουμε τους πελάτες και όχι να τους διαχωρίσουμε. Έτσι, δεν θέλουμε να μπούμε σε αυτό το παιχνίδι, δεν θέλουμε να μπούμε σε δύο κατηγορίες καταστημάτων και νομίζω ότι δεν πρέπει να μπούμε στο διαχωρισμό αυτού του κλάδου. Από εκεί και πέρα γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι αύριο μάλλον ο Πρόεδρος θα υπάρχει μια συνάντηση με τον Υπουργό Άδωνη Γεωργιάδη για να δουν πώς μπορούν να αλλάξουν αυτό το μέτρο. Ο κύριος Καβαθάς. Ο κύριος Καβαθάς, ναι. Μάλιστα, ο Πρόεδρος. Θα έχει μια συνάντηση με τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Διότι καταλαβαίνετε ότι έχει φέρει μεγάλη ανησυχία. Το θέμα είναι ένα, ότι ο εμβολιασμός πρέπει να συνεχιστεί. Ο κόσμος πρέπει να πάει να εμβολιαστεί. Έχουμε και τα προβλήματα στα καταστήματά μας με κάποιους ανθρώπους και συνεργάτες μας και αυτό προσωπικό μας που δεν θέλουν να εμβολιαστούν. Η αλήθεια μπορεί να είναι πικρή, αλλά πρέπει να λέγεται. Και εγώ προσωπικά στο μαγαζί έχω δύο άτομα που δεν έχουν εμβολιαστεί. Δεν θέλουν να εμβολιαστούν. Άρα, αν επιλέξω COVID free, τι θα κάνω, θα τους απολύσω? Πώς θα τους απολύσω αυτούς τους ανθρώπους? Υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν προβλήματα πρώτα και με το προσωπικό μας, πώς θα επιλέξουμε το κατάστημά μας. Όταν υπάρχει νέος κόσμος ακόμα και δουλεύει στα δικά μας καταστήματα και προπατός στα μπαρ, στα καφέ κλαμπ, δουλεύουν νεολαία, δουλεύουν φοιτητές, που δεν είναι εμβολιασμένοι. Πώς θα γίνει η επιλογή αυτή? Όσον αφορά για τους εσωτερικούς χώρους, νομίζω ότι πρέπει να πάμε σε μπαρκόδ, πρέπει να πάμε σε μια άλλη μορφή ελέγχου. Εμείς είμαστε αντίθετοι με τον έλεγχο, να πάμε να κάνουμε εμείς έλεγχο του πελάτη μας, είναι μια παρέα 5 άτομα. Δεν θέλουμε να μπαίνουμε μπροστά και να ρωτάνε ποιος είναι εμβολιασμένος, ποιος είναι εμβολιασμένος. Δεν είναι αυτή η δουλειά. Δεν θα παίξουμε ούτε το χωροφύλακα, ούτε το τροχονόμο. Ο ρόλος μας το εστιατόριο είναι να παρέχει μια υψηλή παροχή υπηρεσίας απέναντι στον πελάτη και ο πελάτης για μας είναι το αίμα της επιχείρησης και δεν θέλουμε να πούμε σε αυτή τη διαδικασία ποιος είναι εμβολιασμένος, ποιος έχει κάνει rapid test και ποιος δεν έχει κάνει rapid test. Δεν είναι αρμοδιότητά μας. Και εξαιτίας αυτού, για να πούμε ότι δημιουργεί και κακή εντύπωση στον πελάτη ενδεχομένως, είτε αυτός είναι ντόπιος είτε αυτός είναι τουρίστας. Έτσι, γιατί έχουμε πολλά προβλήματα. Η δουλειά δεν πάει καλά. Το πρόγραμμα των 330 εκατομμυρίων ακόμα δεν είδαμε λεφτά να παίρνουν στους λογαριασμούς μας. Ήταν να πληρωθούμε το Μάιο, είπαν για τον Ιούνιο. Βλέπουμε ότι υπάρχει καθυστέρηση. Έχουμε πάρα πολλά προβλήματα στην επανεκκίνηση της εστίασης. Μην μας φορτώσουν ακόμα ένα πρόβλημα. Έτσι, πολύ σωστά, δηλαδή δεν πολύ μπορούμε σωστά. Να αναπνεύσουμε, πραγματικά δηλαδή, δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε. Είναι ο καύσωνας, είναι η αναδουλειά που υπάρχει. Δεν έχουμε καθαρό το μυαλό μας αυτή τη στιγμή, έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Δημιουργούμε ακόμα ένα πρόβλημα στον κλάδο χωρίς να υπάρχει. Μάλιστα. Το καλό είναι να πάνε εμβολιαστούν όλοι. Αλλά όταν η νομοθεσία λέει ότι δεν μπορείς να επιβάλλεις κανέναν να εμβολιαστεί και δεν είναι υποχρεωτικό, γιατί με βάζεις εμένα να κάνω τον τροχονόμο ή τον αστυνόμο? Όχι. Εμείς είμαστε
επαγγελματίες και θέλουμε να προσφέρουμε ποιότητα, εξυπηρέτηση, διασκέδαση, φαγητό. Δεν είμαστε ούτε αστυνομικοί ούτε τροχονόμοι. Μάλιστα. Πάμε λίγο να δούμε και στην Αλεξανδρούπολη τι γίνεται. Κύριε Γεωργιάδη, σας ακούμε πώς έχει φανεί αυτό το μέτρο στους επαγγελματίες και αν φυσικά από 15 Ιουλίου τι σκέφτονται να κάνουν για να το τηρήσουν. Καταρχήν, συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Κοτσαμπά. Πολύ σωστές όλες οι διευκρινήσεις και όλες τις τοποθετήσεις που έθεσε. Ας το πιάσουμε λίγο καταρχήν. Κύριε Δημητάκη, υπάρχει ένα ενδεχόμενο, όχι ενδεχόμενο, ας πούμε την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι είναι ένα μέτρο πίεση να πάει να εμβολιαστεί ο κόσμος. Ναι, που την πληρώνει για άλλη μια φορά η εστίαση. Δηλαδή, η μετάθεση ευθυνών γίνεται στον επαγγελματία της εστίασης. Γιατί ο επαγγελματίας της εστίασης είναι αυτός ο οποίος από το μαζί του περνάνε οι ηλικίες οι οποίες αρνούνται να εμβολιαστούν. Και την πληρώνουμε εμείς. Όλος ο κλάδος, ο δικός μας, όλοι οι επαγγελματίες είναι υπέρ του εμβολιασμού. Προσπαθούμε να πείσουμε και το προσωπικό, αλλά και όσους γνωρίζουμε ότι ο μονόδρομος για να βγούμε από αυτό το κομμάτι είναι ο εμβολιασμός. Άρα πρέπει να πάμε. Να σταθώ σε κάτι. Αν θυμάστε καλά, κύριε Τσιμιδάκη, τα λέγαμε και τότε, στο πρώτο lockdown, το Μάρτιο του 2020, εμείς οι ίδιοι ήμασταν που λέγαμε αυτή η επιστήμη πότε θα βρει ένα εμβόλιο, κάτι, για να μπορέσουμε να βγούμε γρήγορα από τα σπίτια μας. Σωστά. Η επιστήμη έκανε το καθήκον της, βρήκε το εμβόλιο και ερχόμαστε τώρα εμείς που δεν κάνουμε το καθήκον μας και δεν το κάνουμε. Από εκεί και πέρα, πώς θα κινηθεί η εστίαση τουλάχιστον στην περιοχή μας. Κατά τα ψέματα, με τόσο χαμηλά νούμερα εμβολιασμών, κύριε Τσιμιδάκη, κανένα δεν πρόκειται να ανοίξει εσωτερικό χώρο από τη στιγμή που έχουμε τους εξωτερικούς μας. Θα αναγκαστούν να ανοίξουν. Τώρα, για τώρα. Μετά τις 15, ακριβώς, μετά τις 15 Ιουλίου θα αναγκαστούν να ανοίξουν οι εσωτερικοί χώροι που είναι κέντρα διασκέδασης ή μαγαζιά τα οποία δεν έχουν εξωτερικούς και πιστέψτε θα ανοίξουν με το μικρότερο ποσοστό που μπορούν να δουλέψουν. Εγώ θέλω να σταθώ σε κάτι ακόμα που πρέπει να ακουστεί κάποια στιγμή και είμαι σίγουρος ότι και ο κ. Κοτσαμπάς συμφωνήσει μαζί μου. Οι νομοθεσίες που βγαίνουν αυτό το διάστημα λόγω COVID και χρόνου στην εστίαση, λυπάμαι που θα το πω, είναι δύο ταχυτήτων. Βλέπουμε την επαρχία να τηρεί κατά γράμμα τα μέτρα με ελάχιστες εξαιρέσεις και στα μεγάλα αστικά κέντρα όπως είναι η Αθήνα, να μην ισχύει τίποτα τα μέτρα, κύριε Τσιμιδάκη. Από την τη Δευτέρα άλλαξε το ωράριο και πριν τη Δευτέρα στα Αθήνα τα μαγαζιά κλείνουν στις 7 το πρωί. Τα μαγαζιά δουλεύουν στους εσωτερικούς χώρους, χωρίς δείγμα σκαμπό. Έτσι. Και ερχόμαστε εμείς που οι επαρχιακές πόλεις είμαστε υποχρεωμένοι να τηρούμε τα μέτρα γιατί είναι μια μικρή κοινωνία και είμαστε δακτυλοδεικτούμενοι και στους ελεγκτικούς μηχανισμούς και στους πολίτες. Και είμαστε εμείς που πληρώνουμε κάθε φορά την νομοθεσία χωρίς αυτό να ισχύει στην Αθήνα. Και κάποια στιγμή αυτό πρέπει να σταματήσει. Είμαστε όλοι ένα, ή ας κάνει ο καθένας ό,τι θέλει αυτή τη φορά. Πολύ σωστά. Κύριε Κοτσαμπά, πιστεύετε κι εσείς αυτό ότι ισχύει? Ναι, πραγματικά είναι έτσι όπως τα λέει ο κ. Γεωργιάδης. Μικρές επαρχιακές πόλεις καταλαβαίνετε ότι με δύο αυτοκίνητα, με δύο αστυνομικούς μπορεί να γίνει ο έλεγχος. Στην Αθήνα χάνεται η μπάλαξη στη Θεσσαλονίκη. Άλλωστε αυτό το βλέπουμε και στο Instagram, το βλέπουμε και στο Facebook εδώ και πάρα πολύ καιρό. Όρθιοι, τα μέτρα να μην εφαρμόζονται. Έτσι, τα μεγάλα αστικά κέντρα δεν τηρούν τίποτα. Αυτή είναι η αλήθεια και το λέμε. Από εκεί και πέρα, εμείς οι επαρχιακές πόλεις είμαστε υποχρεωμένοι να κρατήσουμε αυτό το κομμάτι και το εμβολιασμό. Είμαστε αυτοί που είπαμε από την αρχή ναι εμβολιαστείτε. Είμαστε εμείς που ζητήσαμε κιόλας προτεραιότητα στον κλάδο της εστίασης και αναψυχής για τον εμβολιασμό. Αλλά δεν είμαστε αστυνομικοί, ούτε τροχονόμοι, ούτε χωροφύλακες για να κάνουμε αυτό τον έλεγχο. Ο πελάτης που θα έρθει σε εμάς, μπορεί να είναι 4 άτομα, 5 άτομα, δεν είμαστε υποχρεωμένοι και δεν θέλουμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία που να λέμε ποιος είναι εμβολιασμένος, ποιος δεν είναι εμβολιασμένος, αν κάνει rapid test. Υπάρχουν πάρα πολλοί συνάδελφοι, το 25% του κλάδου είναι κλειστοί, έχουν εσωτερικούς χώρους μόνο που παίρνουν δεξιώσεις, που παίρνουν γάμους, που αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν κάνει ούτε 1 ευρώ ζήρω μέχρι τώρα, 1,5 χρόνο είναι κλειστά.
και ακούμε τον Υπουργό να λέει ότι δεν υπάρχουν άλλα χρήματα. Έτσι, το αν δεν υπάρχουν άλλα χρήματα είναι άλλο κομμάτι. Ακριβώς. Αν πρέπει να εμβολιαστεί ο κόσμος. Είχαμε είναι αυτή άλλο τη κομμάτι, δήλωση. Μας προκάλεσε εντύπωση και εμάς, κύριε Κοτσαμπά, αυτή η δήλωση. Ότι αν δούμε κύμα πανδημίας, δεν έχουμε άλλα λεφτά. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει αν υπάρχουν άλλα λεφτά, δεν έχουμε. Εμάς μας ενδιαφέρει να δουλέψουμε. Το κομμάτι το υγειονομικό και τον εμβολιασμό είναι θέμα της κυβέρνησης. Μην μας βάζουν και σε αυτό το παιχνιδάκι. Μας έβαλαν με τον αντικαπνιστικό νόμο. Και εδώ θα σταθώ λίγο και θα πω, γιατί τότε δεν έκαναν καπνίζοντες και μη καπνίζοντες χώρους, καταστήματα, να έχουμε επιλογή ποιοι θέλουν να κάνουν καπνιζόμενοι και τι. Τώρα δηλαδή πώς μας διαχωρίζεις. Δηλαδή, έτσι. Έχουμε πολλά σοβαρά προβλήματα να λύσουμε, δεν έχουμε μπει στην κανονικότητα, δεν έχουμε πάρει ακόμα όλα τα μέτρα στήριξης που έχει υποσχεθεί η κυβέρνηση και μας βάζουν ακόμα ένα πρόβλημα μπροστά μας να το λύσουμε εμείς, έτσι. Για την κυβέρνηση. Για την εκάστοτε κυβέρνηση μιλάω. Δεν θέλω να κατηγορήσω. Ούτε να πενέψω. Αλλά το θέμα είναι ότι ο εστιατόρας δεν πρέπει να είναι ο κλάδος της θείας και της αναψυχής αυτός που τα κουβαλάει πάντα αυτό το μεγάλο βάρος. Δεν μπορεί να βγάζουμε ένα νόμο και να το παθαίνουμε να το εφαρμόσει ένας κλάδος. Δεν είμαστε ελεκτικοί μηχανισμοί. Δεν ξέρω, από πλευράς μου υπάρχει μεγάλη αγανάκτηση σε αυτή την ανακοίνωση και σε αυτή τη δήλωση του Υπουργού Άδωνη Γεωργιάδη. Αυτό τώρα λέγω, κύριε Γεωργιάδη, για σχολιάστε το μου κι εσείς, ναι, γιατί θέλω και τη δική σας άποψη, για να πω το πάμε στις προτάσεις. Το οικονομικό κομμάτι εννοείται. Ναι, και επειδή τη δήλωση του κύριου Γεωργιάδη που έκανε. Τη δήλωση του κύριου Γεωργιάδη. Το αν έχει χρήματα η κυβέρνηση για ένα επερχόμενο λεπτό, αυτό το γνωρίζει καλύτερα ο κύριος Γεωργιάδη. Σωστά. Εγώ θα πω στον κύριο Γεωργιάδη, τον συνεπίθετο, ότι υπάρχουν μαγαζιά τα οποία έχουν να δουλέψουν από τις 20 Μαρτίου του 2020. Όπως είναι τα κέντρα διασκέδαση. 1,5 χρόνο έχουν να δουλέψουν. 1,5 χρόνο. Για αυτά τα μαγαζιά δεν γίνεται σήμερα λόγος για μια οικονομική στήριξη. Ή αυτά τα μαγαζιά θα ανοίξω. Θα επιλέξω εγώ, κύριε Ζενιδάκη, να ανοίξω με 25% προεκτικότητα. Για πείτε μου, πώς θα βγάλω το νοικιό μου. Πώς θα βγάλω το προσωπικό μου. Μετά από 1,5 χρόνο, πώς θα μπορέσω να πληρώσω τις υποχρεώσεις που έχω μπροστά. Για ποιο λόγο λοιπόν η κυβέρνηση δεν λέει ότι για να υποχρεώσουμε τον κόσμο να εμβολιαστεί, θα μπαίνουν στα μέσα μαζική μεταφορά μόνο εμβολιασμένοι. Για ποιο λόγο δεν κάνει αυτό. Δηλαδή, συνοστιζόμαστε στα μέσα μαζική μεταφορά 400 άτομα σε ένα λεωφορείο και σε ένα κατάστημα που έχουμε αποστάσεις, που καθόμαστε όλοι, που έχουμε συγκεκριμένα ωράρια, πρέπει να διαχωριστούμε. Που σε αυτά να πούμε υπάρχει μεγάλος κίνδυνος διασποράς του κορονοϊού, έτσι. Στα μέσα μαζικής μεταφοράς, το έχουμε αναφέρει πολλά. Κύριε Ζενιδάκη, έχει καταρρεύσει η μετάβαση του ιού στα καταστήματα εστίασης. Έχει καταρρεύσει από τον Νοέμβριο του 2020. Δεν μπορεί να πει. Α, μην στοχοποιούν άλλο την εστίαση και την αναψυχή. Ακριβώς. Ας μην στοχοποιούν άλλο. Ας αφήσουν να δουλέψουμε. Ας μας αφήσουν να ερευνήσουμε να δουλέψουμε. Δεν αντέχει ούτε η ψυχική μας υγεία, που είναι το πιο σημαντικό. Δεν θα συμβρίζω εγώ προσωπικά. Πιστεύετε. Σημερινή μου απόφαση μετά από όλα αυτά είναι ότι μόλις χειμωνιάσει ο καιρός, εγώ προσωπικά θα βάλω λουκέτο στο μαγαζί μου. Κουράστε, κύριε Σιμιδάκη. Τι λέτε τώρα, πρόεδρε. Είμαι 6 χρόνια στο επάγγελμα. Δεν θα το αγαπούσα και θα το αγαπώ πάντα, αλλά δεν μπορώ να δουλέψω με αυτές τις συνθήκες. Έχουμε το χειμώνα θα κλείσει το κατάστημά σας, δηλαδή. Αυτό μας λέτε. Φυσικά. Κύριε Ζημιδάκη, να σας κάνω μια ερώτηση. Υπάρχει έλεγχος, εγώ θα επιμείνω, στα αεροδρόμια, στα μέσα μεταφοράς, υπάρχει έλεγχος αν φοράνε μάσκες, πόσα άτομα είναι. Όχι. Εγώ σας πληροφορώ ότι στην πόλη μου κάθε μέρα είναι κλιμάκια από τη Θεσσαλονίκη, από την Κομοτηνή, από την Αθήνα, από τους τοπικούς ελεγκτικούς μηχανισμούς και έχει πέσει με τα μούτρα στην εστίαση. Η εστίαση είναι το πρόβλημα. 42 βαθμούς θερμοκρασία έχουμε σήμερα και δουλεύουμε με τις μάσκες. Με τις μάσκες. Μέσα στο μαγκάλι έχουμε 50 βαθμούς και δουλεύουμε με τη μάσκα. Που είμαι πλήρως εμβολιασμένος, έχω και το πιστοποιητικό και δουλεύω με τη μάσκα. Έτσι. Τηρούμε κατά γράμμα ό,τι μας λέει η κυβέρνηση. Αλλά μην μας βάζουν άλλες τρυποκοπιές. Δεν μπορούμε να αντέξουμε άλλα βάρη. Κύριε Κοτσαμπά, τι προτείνετε, θα πάω στον κύριο Γεωργιάδη για την πρόταση. Τι πρέπει να γίνει για τους εσωτερικούς χώρους. Τώρα, πραγματικά, αυτό που σας είπε ο κύριος Γεωργιάδης είναι τρομερή δήλωση ότι θα κλείσει το κατάστημά του ένας από τους ίδιους που ήδη τα λουκέτα δηλαδή, τα οποία έπονται, μπορεί να είναι και ένα εξ αυτών, έτσι όπως το δήλωσε.
Κύριε Κοτσαμπά, τι προτείνετε? Εγώ εύχομαι τον κύριο Γεωργιάδη, τον φίλο μου τον πρόεδρο από την Αλεξανδρούπολη, να μείνει στο κατάστημά του, γιατί πήρε πολλές οικογένειες ψωμί. Έτσι. Αλλά έχουμε αγανάκτηση. Μεταφέρει την αγανάκτηση, το δεν αντέχουμε άλλο. Έλεγχοι στους ελέγχους. Τα μέτρα στήριξης δεν έχουν έρθει ακόμα όπως τα περιμέναμε. Έχουμε πιστώσει, έχουμε βάλει μία πίστη στους προμηθευτές μας. Το πρόγραμμα ΕΣΠΑ δεν έχει ενωθεί. Το πρόγραμμα με τις πάγιες δαπάνες ακόμα δεν έχει βγει. Καθημερινά πιέζουμε την κυβέρνηση, μιλάμε με τον Υπουργό και βλέπουμε καθυστερήσεις. Και αντί να δούμε ένα πράσινο φως, βλέπουμε μια κόκκινη σκιά, έτσι, αυτή τη στιγμή, με ένα νέο μέτρο για τον κλάδο της εστίασης. Και όλα δεν μπορούμε να τα φορτώνουμε στην πλάτη της εστίασης. Κύριε Κοτσαμπά, να πούμε και το άλλο. 330 εκατομμύρια το πρόγραμμα επανακίνησης, 15.000 επιχειρήσεις μπαίνουν μέσα. Γιατί τα υπόλοιπα χρήματα δεν μοιράζονται στα καταστήματα εστίασης? Να πούμε και αυτό. Νίκο, Νίκο, το έχουμε κάνει πρόταση, το ξέρεις και εσύ πάρα πολύ καλά. Το ξέρω. Το θέμα είναι ότι δεν πήραν αυτοί που εγκρίθηκαν. Φαντάσου τώρα πότε αυτοί θα πάρουν αυτοί που τα ξανακάνουν αίτηση. Υπάρχει καθυστέρηση. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχουν προβλήματα. Ας μας αφήσουν να δουλέψουμε λίγο ήσυχα. Ναι, κύριε Κοτσαμπά, σε αυτό θέλω λίγο να μου προτείνετε λίγο στην κυβέρνηση. Αν μας ακούει κάποιος κυβερνών βουλευτής ή οτιδήποτε, τι μπορεί να γίνει για τους εσωτερικούς χώρους? Πρώτα θέλουμε να έρθουμε σε διάλογο. Έτσι. Νομίζω ότι τις επόμενες μέρες ο κ. Καβαθάς θα έχει συνάντηση. Αυτή είναι η πληροφορία μου με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Θα συζητηθεί, γιατί πραγματικά είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία με τον Υπουργό. Έχετε γνώση τι θα προτείνει ο Πρόεδρος? Δεν ξέρω, θα γίνει διοικητικό συμβούλιο τις επόμενες μέρες και θα αποφασίσουμε. Κατά τη δική σας κρίση, για να περάσω στον κύριο Γεωργιάδη, θέλω. Τι μπορεί να γίνει? Δεν μπορώ να πω τίποτα. Είμαι μέλος του διοικητικού συμβουλίου και δεν μπορώ να πω τι θέση. Κύριε Γεωργιάδη, εσείς κάτι να προτείνετε? Κοιτάξτε, κύριε Γεωργιάδη, εμένα η δική μου πρόταση είναι ότι οι εξωτερικοί χώροι πρέπει να παραμείνουν να λειτουργούν. Το μέγιστο που μπορούν να λειτουργούν με αποστάσεις τραπεζιών είναι ένα σωστό μέτρο που υπάρχει. Από εκεί και πέρα οι εσωτερικοί χώροι πρέπει να δουλεύουν για να είναι μια επιχείρηση να βγάζει τα έξοδά τους και να δουλεύει το λιγότερο με ένα 65% της χωρητικότητας που έχει κανονικά. Δεν μιλάμε, κατανοούμε τα προβλήματα, δεν μιλάμε ούτε για όρθιους, ούτε για διασκέδαση τρελή, αλλά πρέπει να δουλέψουμε. Υπάρχουν μαγαζιά που είναι κλειστά σήμερα και πρέπει να είναι βιώσιμα. Κάτω από το 65% δεν είναι κανένα κατάστημα βιώσιμο. Έτσι, το μήνυμα είναι ένα, ότι πρέπει να πάνε εμβολιαστεί ο κόσμος, να μπορέσει να δουλέψει η οικονομία, και το μήνυμα αυτό πρέπει να περάσει προς όλους τους αιρεώς και σε όλους τους Έλληνες. Όλοι πρέπει να πάνε να εμβολιαστούν. Διότι με αυτά τα πράγματα που βλέπουμε μπροστά μας, με την μετάλλαξη Δέλτα και με τα καινούργια προβλήματα που θα δημιουργηθούν, δεν μπορεί να ξανακλείσει ούτε ο κλάδος της εστίασης ούτε η οικονομία. Θα καταστραφούμε. Άρα, αφού βρήκαμε, όπως είπε και ο φίλος μου ο Νίκος, πρόεδρος, το φάρμακο, βρήκαμε το εμβόλιο, πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι πολίτες, να πάμε να εμβολιαστούμε για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Γιατί κλείνοντας ο Νίκος, κλείνοντας εγώ το μαγαζί μου, θα μεγαλώσει η ανεργία. Δεν δουλεύει το γρανάζι οικονομίας. Γιατί απασχολείται και εργαζόμενος. Πρέπει να πάμε σε ήρεμη κατάσταση. Έτσι. Πολύ σωστά τα λέτε, πρόεδρε. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Μακάρι να μην ισχύσουν. Και επειδή τώρα δεν το αναφέραμε πριν, θα το αναφέρω εγώ τώρα. Υπάρχει και θέμα με την διασπορά σε αυτά τα μέτρα τα οποία ανακοινώθηκαν. Δηλαδή, όχι μόνο είναι λίγο προς περίεργη κατεύθυνση γιατί κάνει το χωροφύλακα ο εργοδότης, αλλά υπάρχει θέμα και με τη διασπορά του κορονοϊού, διότι μπορεί κάποιος να είναι θετικός στον ιό και να μπει μέσα στα μεικτά και να έχουμε μετά θέμα, να έχει και η επιχείρηση θέμα, να έχει μετά και φυσικά όσοι ήταν στο κατάστημα. Δηλαδή, κάτι δεν έχει μελετηθεί σωστά, κάτι δεν έχει γίνει σωστά. Και γι' αυτό πρέπει λέμε να υπάρχει συζήτηση. Ο κόσμος, πρέπει να εμβολιαστεί ο κόσμος, πρέπει να εμβολιαστούν οι Έλληνες πολίτες. Έτσι, φυσικά δεν το λέμε και το τονίζουμε, κύριε Πρόεδρε, για να λειτουργήσουμε να και πάει και ο κόσμος. Το θέμα είναι να πάει. Οικονομία, πρέπει να λειτουργήσει η οικονομία, πρέπει να λειτουργήσουν τα καταστήματά μας. Πρέπει να λειτουργήσουμε όλοι, γιατί και αυτός που είναι ανεμβολίαστος, κάποια δουλειά, κάπου δουλεύει ή κάποια επιχείρηση έχει. Πώς θα λειτουργήσει? Πρέπει να λειτουργήσουν. Πρέπει να μπούμε σε μια κανονικότητα σιγά-σιγά. Για να δούμε. Στο χέρι μας είναι. Στο χέρι μας. Πάντως εμείς ως σωματεία όλοι και ο Νίκος βλέπετε και εμείς από εδώ από τις Σέρες και όλοι λέμε υπέρ του εμβολιασμού για να λειτουργήσουμε.
Αλλά όμως έχετε, είπατε, δύο εργαζόμενους οι οποίοι δεν θέλουν να το κάνουν, κύριε Κοτσάπα. Ναι, βεβαίως. Έχω δύο εργαζόμενους που δεν το έχουν κάνει μέχρι τώρα. Ναι. Μακάρι να είχαμε μόνο δύο, κύριε Κοτσάπα. Φυσικά και δεν είναι μόνο δύο. Είναι πολύ παραπάνω. Νίκο, στη δικιά μου επιχείρηση λέω ότι από τους 12 εργαζόμενους, οι δύο δεν έχουν κάνει ακόμα το εμβόλιο. Τι επικαλούνται αυτοί οι εργαζόμενοι, τι λένε. Δηλαδή. Φοβούνται, σκέφτονται. Ο φόβος είναι το πάνω. Ναι, φόβος. Και εγώ πήγα, έκανα το εμβόλιο και μετά πήγα στο μαγαζί και του έλεγα στο μαγκάλι. Και λέω: πυρετό θα σηκώσει, το ένα θα σηκώσει. Ούτε πυρετό σηκώσει, ούτε το χέρι μου πόνισε, ούτε τίποτα.